πορεία αγάπης συνεχίζεται. Ο μακαριότατος Πατριάρχης Αλεξανδρίας και Πάσης Αυρικής, κύριος Θεόδωρος ο Δεύτερος, ταξιδεύει από πόλη σε πόλη, από κοινότητα σε κοινότητα, για να βρεθεί έστω και για λίγο κοντά στο μικρό Πίμνιο, που γνώρισε την αλήθεια και βιώνει την Ορθοδοξία με θέρμη και αποφασιστικότητα. Οι πιστοί κάθε ηλικίας υποδέχονται τον πνευματικό ηγέτη της Μαύρης Υπήρου με αγάπη και σεβασμό, με δέος και ευλάβεια, αλλά κυρίως μια συγκράτητη χαρά και ενθουσιασμό. Ο Μακαριότατος επισκέφθηκε την ενορία της Αγίας Ειρήνης στο Ντολισιέ του Κονγκό Μπραζαβίλ.
À la puissance de la croix vivifiante, à la protection des vénérables qui sont chez les incorporés, à la prière du vénérable de rue Perfette, le procureur Jean-Baptiste, des saints dorés et illustres apôtres, des saints apôtres évangélistes, Marc et Jean le théologien, des saints dorés du curieux martyr. C'est sa béatitude, pape et patriarche d'Alexandrie et de toute l'Afrique, monsieur le vicaire patriarcal du Saint-Évêché du Congo-Gabon, révérend père du clergé du Saint-Évêché du Congo-Gabon, chers frères et sœurs, en cette occasion solennelle, et ce, par la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, et par la bénédiction de l'archimandrite Père Théologos, vicaire patriarcal du Saint-Évêché du Congo-Gabon, sous la bienveillance du révérend Père Dimitrios, curé de notre paroisse, au nom de la population chrétienne orthodoxe de Dolisie, je m'incline devant vous avec obéissance et soumission. Nous vous baisons la main. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο που με τόση αναλυτική αναφορά αναφέρθηκε σε όλες τις Je voudrais remercier amplement le président du comité paroissial pour l'exposé tant agréable qu'il vient à peine de nous faire. Με πολύ χαρά θυμάμαι ότι πριν πέντε χρόνια είχα έρθει σε αυτόν εδώ τον τόπο. Avec beaucoup d'allégresse, je me rappelle, cinq ans avant, je suis passé dans ces milieux. Και χαίρομαι διότι τελευταία ημέρα της μεγάλης ποιμαντορικής επισκέψεώς μου τελειώνω με την επίσκεψη στον Τολίζε. Je suis empli d'allégresse par le fait que le dernier jour de ma mission pastorale, je le passe ici à Dolisie. Χάρηκα όντως τις δύο χώρες, την Δημοκρατία του Κονγκό και το Κονγκό Μπραζαβίλ, για όλα τα θαυμαστά και αξιέπαινα που έχει κάνει η Εκκλησία του Χριστού μας. Je suis extasié par les délices d'avoir constaté que dans la République démocratique du Congo ainsi que dans le Congo Brazzaville, j'ai constaté des choses tant admirables qui ont connu des progrès. Η μεγάλη μου χαρά είναι ότι τελειώνει όλη η επίσκεψη με τον καθαγιασμό του μοναστηριού που είναι το οξυγόνο για την Ορθοδοξία. La plus grande joie que je prouve pour l'instant, c'est que je veux finir toutes mes œuvres pastorales ici à travers la bénédiction du monastère qui constitue le piédestal de l'orthodoxie dans une église. Η μεγαλύτερη χαρά μου όλες αυτές τις ημέρες είναι ότι είδα πολλά παιδιά. La plus grande joie également, c'est que j'ai trouvé beaucoup d'enfants.
όλα τα σχολεία καθαρά και όμορφα. Toutes les églises propres et belles. Είναι μεγάλο πράγμα αυτά όλα τα παιδιά να ενθυμούνται κάποτε ότι η Εκκλησία τα βοήθησε να σπουδάσουν. Il est tellement grandiose de voir tous les enfants progresser par l'assistance de l'Église qui les soutient. Διότι πάντα πιστεύω στο μέλλον της ανθρωπότητος που είναι τα παιδιά. Parce que nous pensons toujours à l'avenir meilleur de l'humanité que les enfants. Σήμερα βρίσκομαι στην Εκκλησία της Αγίας Ειρήνης. Actuellement, hic et nunc, on se trouve dans l'église de la Sainte Irène. Ώστε ειρήνη που θα πει στην ελληνική γλώσσα ειρήνη να δίδει πάντα στις καρδιές μας. Αυτό θα είναι το δώρο της Αγίας. Ειρήνη en grec signifie la paix. Et bien donc, nous jouissons de ce don précieux de paix provenant de notre Saint Protecteur. Είναι αυτό που ζητάμε πάντα από το Θεό. C'est ce que nous demandons toujours auprès de Dieu. Χαίρομαι διότι ο χώρος αυτός για την περιοχή είναι πάρα πολύ όμορφος. Je suis encore content parce que cet environnement est merveilleux. Θέλω να σας ευχαριστήσω που ήλθατε σήμερα, αν και είναι μια εργάσιμη ημέρα. Je suis également content et je vous remercie parce que vous êtes venus nombreux. Quoique ça soit un jour ouvrable. Θέλω να ξέρετε ότι ήρθα από αγάπη για σας και ότι το ταξίδι μου είναι πολλές ημέρες τώρα κουραστικό. Je voudrais que vous sachiez que je suis venu par amour parce que tout le parcours que j'ai effectué était fatigant. Θα ήθελα να χαιρετήσω τον πατέρα θεολόγο, τον πατέρα Δημήτριο, τους ιερείς μας που είναι παρόντες. Je voudrais remercier le révérend père théologos. Le grand père Dimitrios ainsi que le reste du clergé. Θέλω να χαιρετήσω να ευχαριστήσω τον εκπρόσωπο του νομάρχη. Je voudrais remercier le représentant du maire de la ville, du préfet de la ville, και να μεταφέρει τις ευχές μου. Et que je lui transmette mes vœux et mes bénédictions. Ευχαριστώ παιδιά μου που ψάλατε τόσο όμορφα. Merci beaucoup mes chers enfants d'avoir très bien chanté. Να ξέρετε πως δεν θα σας ξεχάσω. Que vous soyez sans ignorer que je ne vous oublierai pas. Πάντα θα ρωτώ για την πρόοδό σας. Je demanderai toujours de votre épanouissement. Και ό,τι μπορώ να βοηθήσω θα το κάνω με όλη μου την καρδιά. Et tout ce que je peux faire pour vous soutenir et vous assister, je le ferai de tout mon cœur. Θέλω να μαθαίνετε γράμματα. Je voudrais que vous appreniez, vous étudiez. Σας περιμένει πολλά από σας. Parce que le pays attend beaucoup de vous. Σας ευλογώ, παιδιά μου. Je vous bénis, mes chers enfants. Και ο Θεός να είναι πάντα κοντά μας. Que Dieu soit toujours parmi nous. Amen. Amen. Χαιρόμαστε γιατί αγαπητοί μου τηλεθεατές εδώ έχουμε το μοναδικό σχολείο σε όλη την περιοχή που διαθέτει αυτά τα κομπιούτερ της πληροφορικής. Βλέπετε ο κόσμος προχωράει και τα παιδιά μας πρέπει να ενημερωθούν για να είναι έτοιμα στον αγώνα της ζωής. Βλέπουμε λοιπόν αυτά τα ωραία, την ωραία εγκατάσταση με πόσο καλό τρόπο για τα αφρικάνικα δεδομένα και να μπορούν τα παιδιά μας να μάθουν αυτό το σύγχρονο επίτευγμα που λέγεται πληροφορική.
Βρισκόμαστε στην πρώτη τάξη αυτού του δημοτικού σχολείου του Πατριαρχείου μας, της Εκκλησίας μας, και πόσο χαίρεται η καρδιά του ανθρώπου όταν βλέπει αυτά τα νέα παιδιά που θα μαθητεύσουν σε αυτό το σχολείο, για να θυμηθεί ο καθένας από μας το δικό του σχολείο, τη δικιά του δασκάλα, το δικό του δάσκαλο. Yeah. Oh, no, je peux. Θα ήθελα, παιδιά μου, σήμερα να θυμηθούμε δύο ευλογημένα μέρη, δύο ανθρώπους που βοήθησαν να φτιαχτεί αυτό το τόσο ωραίο σχολείο για τόσα πολλά παιδιά. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον πατέρα Νικόλο Μαρκέτο στο Σίδνεϊ και ένα μεγάλο ευχαριστώ στην πατρίδα μου, στον Γιάννη τον Αμαρνητάκη από το Ηράκλειο. Γιάννη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ με τους συνεργάτες σου, διότι βοηθήσατε να φτιαχτεί αυτό το ωραίο σχολείο. Εκατοντάδες παιδιά μαθαίνουν γράμματα σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς. Γι' αυτό σας λέμε ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί η Κρήτη μας ποτέ δεν λησμονεί το μέλλον της ανθρωπότητας, που είναι τα παιδιά. Τα παιδιά του σχολείου Φως Εθνών στον Τελισχέ του Κονγκό Μπραζαβίλ παρουσίασαν στο Μακαριότατο και τη συνοδεία του μια μικρή γιορτή. L'ange dehors sort, j'ai frappé à ta porte, j'ai frappé dans ton cœur. Ouvre-moi mon frère, pourquoi me demander? Si je suis d'Afrique, si je suis d'Asie, si je suis d'Europe, si je suis d'Amérique. Je ne suis qu'un homme, l'homme qui te ressort. Je suis pas un noir, je ne suis pas un jaune, je suis pas un blanc, je ne suis pas un rouge. Mais je ne suis qu'un homme, l'homme qui te ressort, école lumière des nations. Θα ήθελα, παιδιά μου, να σας εκφράσω ένα μεγάλο ευχαριστώ για τις ωραίες εκδηλώσεις που είχατε ετοιμάσει σήμερα. Je voudrais, mes chers enfants, exprimer du plus profond de mon cœur un grand merci à vous pour cette belle manifestation que vous avez apprêtée à mon honneur. Χαίρομαι, παιδιά μου, διότι πριν 5 χρόνια, όταν είδα αυτό τον ωραίο τόπο, είπα στον πατέρα θεολόγο, πάτερ θεολόγε, σε παρακαλώ, θέλω να γίνει ένα όμορφο σχολείο. Je suis très content de constater que 5 ans avant, lorsque je suis passé ici, j'ai demandé au révérend père théologue de pouvoir mettre en valeur ce grand terrain pour qu'on y construise une très belle école. Και χαίρομαι πάρα πολύ που σήμερα που ήρθα βλέπω να έχει τελειώσει αυτή η επιθυμία μου, αυτό το πανέμορφο σχολείο. Je suis très content parce que maintenant, 5 ans après que je suis revenu, je trouve que mon désir est pragmatisé et réalisé et l'école est effective. Θέλω να ξέρετε, παιδιά μου, ότι όλα αυτά τα πράγματα που έχουν φτιαχτεί
από τους ανθρώπους που έχουν βοηθήσει, τα περισσότερα είναι με πολλές δυσκολίες. Je voudrais, mes chers enfants, que vous sachiez que toutes ces œuvres sociales que vous voyez, qui sont le fruit des difficultés des personnes, sont tellement des œuvres qui ont coûté beaucoup de peine. Και ευχαριστώ που ένα παιδάκι αναφέρθηκε στην μεγάλη οικονομική δυσκολία που περνάει η πατρίδα μας η Ελλάδα. Je suis encore content parce que l'un d'enfant qui a fait une allocution a soulevé le point, la question de la crise de la Grèce. Αυτή η οικονομική κρίση είναι τώρα παγκόσμια στα περισσότερα κράτη του κόσμου. Cette crise économique mondiale est tellement pesante qu'elle a touché beaucoup de pays du monde. Σήμερα όμως είναι η μέρα χαράς. Pendant aujourd'hui constitue un jour de joie. Και θέλω να σας πω, παιδιά μου, ότι μόλις επιστρέψω πίσω στο Πατριαρχείο μας, et je voudrais vous dire, mes enfants, que dès que je suis de retour au Patriarcat, αμέσως θα μεριμνήσω να γίνει η βιβλιοθήκη και η σάλα το σπορ. Directement, je ferai tout pour que la bibliothèque soit mise en place ainsi que la salle de jeu. Διότι θέλω να είστε γερά και γυμνασμένα. Parce que je voudrais que vous soyez des enfants bien formés sur le plan sportif aussi. Διότι το σώμα το υγιεινό έχει και μυαλό υγιεινό, όπως έλεγα στην αρχαία Ελλάδα. Comme on le dit toujours, un esprit sain dans un corps sain. Και όπως μου είπε και ο Δημήτρης, θα μεριμνήσουμε να βάλουμε και τα air condition για να μην χαλούν οι υπολογιστές. Et comme nous a proposé Monsieur Demetre, nous allons mettre les bonnes conditions climatiques pour que les matériels informatiques soient conservés. Παιδιά μου, θα ήθελα αυτό που έχω συμβουλεύσει και τα άλλα παιδιά στις άλλες χώρες, θέλω να μάθετε πολλά γράμματα. Je voudrais, mes enfants, comme je l'avais dit à tous les enfants de pays que j'ai visités, de pouvoir beaucoup apprendre et de bien étudier convenablement. Η ζωή που έρχεται στα επόμενα χρόνια θα είναι πάρα πολύ δύσκολη. La vie à venir sera très difficile. Ο κόσμος συνεχώς προχωράει. Le monde avance, progresse. Κάθε μέρα καινούργια πράγματα από την επιστήμη. Des nouvelles découvertes et de nouvelles choses sont fruits de la science. Στο παγκόσμιο πλανήτη, μεγάλο ρόλο έρχεται να παίξει τώρα η Αφρική. Dans la planète à venir, l'Afrique aura à jouer un rôle prépondérant. Και πρέπει να είστε, παιδιά μου, έτοιμα για να παίξετε μεγάλο ρόλο σε αυτό το σκοπό που έχει η Αφρική μας. Et mes chers enfants, vous devez être très bien préparés pour pouvoir faire face et affronter cet avenir et que vous vous défendiez valablement. Εγώ σας ευλογώ μέσα από την καρδιά. Je vous bénis du plus profond de mon cœur. Χαίρομαι διότι η ονομασία των σχολείων είναι φως εθνών. Je me réjouis de l'appellation de cette école qui est lumière des nations. Διότι, παιδιά μου, το Πατριαρχείο μας του Αγίου Μάρκου σύμβολο έχει ένα φάρο στην Αλεξάνδρεια. Parce que le Patriarcat d'Alexandrie a pour symbole le phare éclairant le monde. Αυτός ο φάρος, παιδιά μου, ήτανε στο λιμάνι της Αλεξάνδρειας για να βλέπουν τα καράβια, για να μην χτυπούν πάνω στα βράχια. Et ce phare est placé au port d'Alexandrie justement pour que les bateaux qui viennent de plus loin voient la lumière et soient orientés. Εκεί, παιδιά μου, ήρθανε πολύ σοφοί άνθρωποι και μετέφρασαν την Αγία Γραφή που τη διαβάζουμε σε χιλιάδες, εκατοντάδες γλώσσες. C'est de là que sortirent plusieurs personnes chevronnées et renommées qui sont parvenues à traduire et à interpréter la Sainte Écriture que nous lisons actuellement facilement. Έτσι λοιπόν, παιδιά μου, το σύμβολο του Πατριαρχείου μας είναι το φως.
Ainsi donc, le symbole de notre patriarcat est la lumière. Μαζί με το λιοντάρι του Αγίου Μάρκου. Ensemble avec le lion de Saint-Marc. Να έχετε, παιδιά μου, πρόοδο. Que vous ayez de progrès, mes chers enfants. Να έχετε υγεία. Je vous souhaite bonne santé. Και να ξέρετε πως η καρδιά μου και η σκέψη μου είναι πάντα κοντά σας. Et que vous sachiez que mon cœur et ma pensée sont toujours tournés à vous. Συνέχεια, για αυτού Θεοτάτη Μακαριώτης, ο Πάπας και Πατριάρχης Αλεξανδρίας και Πάσης Αφρικής, κύριος Θεόδωρος ο Δεύτερος, επισκέφθηκε την υποανέγερση Ιερά Μονή Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Παναγία Θεοτόκε και Παρθένε το χειρόν ημών τα έργα κατεύθυνον και εσύ φως τον νοέτησε εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Σαν δεύπορ, σαν Διος, σαν φως, σαν τιμωτέρ, επιδιανέν ουρόσκομεν. Le Seigneur est mon illumination et mon sauveur, qui craindrai-je? Le Seigneur est le protecteur de ma vie, de qui aurais-je peur? Sophia. Lecture de l'Épître de Saint Paul aux Hébreux. Dans cette église, la victoire sur ses ennemis est gardée par ta croix. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσω την κληρονομία σου νίκας της βασιλέψη κατά βαρβάρων δωρούμενος
και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτεμα. Σας απ' την ελλείμματα ημών και παρέχουσα η άματα της εν πίστη κραυγάζοντες την ευλογία σου άχραντε. Κύριε, η της Τριάδος εφανερώθη προσκύνησης του γαργενήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση αγαπητών σε ημών ονομάζουσα και το πνεύμα εν είδη περιστεράς ευεβαίου του λόγου το ασφαλές ο επιφάνης Χριστέ ο Θεός και τον κόσμο φώτισας δόξαση. Ιωάννου βαπτής καταδεξάμενος Χριστός ο αληθινός Θεός ημών της πρεσβείες της Παναχράτου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας την Άβη Κλειδίου και Ζωπίου Σταυρού προστασίας των τιμίων ουρανίων δύον αερών αείμνα σωμάτων και εσείς με ποιού δόξου ημών Κύριε φυλάτε εις πολλάε τη δεσπότα εις πολλάε τη δεσπότα εις πολλάε τη δεσπότα. Avec patriarche, Seigneur notre Dieu, pitié de nous et sauve-nous. Μου να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου στον παντοδύναμο Θεό, γιατί εδώ στην καρδιά του Μπραζαβίλ, στην καρδιά της Αφρικής, ένα νέο μοναστήρι θεμελιώνεται προς τιμή και μνήμη του αγαπημένου φίλου επιστηθίου Ιωάννου του Θεολόγου, του Αποστόλου της Αγάπης. Εκήρυξε αγάπη, αγάπη και πάλι αγάπη. Εδώ θα έρχονται τα παιδιά μας της Αφρικής με την καθοδή στην πνευματική του Πατρός Θεολόγου να μάθουν την επιστήμη των επιστημών, την πολιτεία τη μοναστική από την έρημο της Αιγύπτου στις τροπικές ζούγκλες της Αφρικής. Αυτό είναι το μεγαλείο του Θεού, αυτό είναι το θαυμαστό. Παιδιά μου, η ευλογία του Αγίου Όρους ήρθε σήμερα με αυτά τα δεντράκια που θα φυτέψουμε την αυλή του γέροντα Πατρός Παϊσίου. Γέροντα Παΐσιε, που έχεις παρησία Άγιε του Θεού κοντά και μπροστά στο Θεό,
πρέσβευε για αυτό το μοναστήρι μας. Φέρε τις ευχές σου, την ευλογία σου, μα πάνω απ' όλα όποιοι θα ζήσουν εδώ να σκορπούν αγάπη, αγάπη και πάλι αγάπη. Στερεωμένο και ευλογημένο να είναι το μοναστήρι μας του Ιωάννου του Θεολόγου εδώ στο Κονγκό Μπραζαβίλ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και την δωρήτριά μας, την κυρία Θεολογία Πιτσλάβα, που στη μνήμη του παιδιού της έδωσε τα χρήματα να χτιστεί αυτό το μοναστήρι. Βλέπετε, παιδιά μου, μεγάλοι αυτοκράτορες, βασίλισσες, ένδοξες, πριν αναχωρήσουνε για τον Θεό, έδωσαν πλούσιες δωρεές για να γίνονται τα μοναστήρια μας. Έρχονται οι άνθρωποι για να αγιαστούνε και να βοηθήσουν τους άλλους ανθρώπους. Στην κυρία Θεολογία, λοιπόν, ένα μεγάλο, μεγάλο ευχαριστώ που από τα χρήματά της χτίζεται αυτό το μοναστήρι και να είναι ευλογία στη ζωή της και υπεραναπαύσεως του αγαπημένου του παιδιού. Πες των δακρύων σου ροές, μου του άγωνον εγεώργησας και της εκβάθου στεναγμής εις εκατόν τους πόνους εκαρποφόρησας και γέγονας φωστήρ τη οικουμένη λάμπαν της θαύμαση γέροντα Παΐσιε Πατήρι μου. Πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνε τα ψυχάς ημών. Και νερό, παιδιά μου. Άγιε του Θεού, πρέσβευε υπέρ ημών, Πάτερ Παΐσια, φέρε την ευλογία σου σε αυτό το μοναστήρι μας και οι μοναχοί μας, τα παιδιά της Αφρικής, να δίδουν ένα μήνυμα, το μήνυμα του Χριστού, που είναι η ελπίδα, που είναι η μακροθυμία, που είναι η πατρότητα, που είναι η ειρήνη. Γέροντα, άφησε για λίγο το κελάκι σου στην Παναγούδα και έλα εδώ στην Ξενιθιά και στην Ιεραποστολή μας, εδώ στην Αφρική. Φέρε την ευλογία σου για να υλοχαρίσει και να ανθοφορήσει το πνεύμα του μοναχισμού. Κομόπολη Ντολισχέ του Κονγκό Μπραζαβίλ, στην Ιερά Επισκοπή Μπραζαβίλ και Γκαμπών, ο Μακαριότατος είχε μια όμορφη και πατρική συνάντηση με τα παιδιά του ορφανατροφείου, ο Άγιος Ευστάθιος, τα οποία του τραγούδησαν όμορφα τραγούδια. Σας άφησε στη γιορτούλα προχθές στην εκκλησία, στο Μονουρά. Ça m'a dit que qu'il est très très content de la prestation que vous avez prestée avant-hier à Saint-Denis-Brioche
et il vous a beaucoup admiré. Tu tragoudousane tos oreia. Vous aviez très très bien chanté. Και να ξέρουν ότι τα αγαπώ σαν δικά μου παιδιά. Να δείτε κονέσου και βουλιά ακόμη σε πρώτους ανθρώπους. Θυμάμαι από την άλλη φορά που είχα έρθει. La fois passée, quand j'ai été venu sur la terre. Και σήμερα αυτή την ώρα την αφιερώνω για τα παιδιά. Et comprenez que ce moment précieux, il le consacre pour vous les enfants. Και σήμερα έχουν ετοιμάσει μια γιορτούλα. Et aujourd'hui, vous avez apprêté un festin. Και πριν αρχίσουμε να βγάλουμε και μια φωτογραφία. Θέλω να πληροφορήσω με τους τηλεθεατές μας από το 4Ε που με τόσο ενδιαφέρον παρακολουθούν την ιεραποστολική πορεία αγάπης εδώ στην Κεντρική Αφρική. Βρισκόμαστε στο ορφανοτροφείο μας, τον Άγιο Ευστάθιο. Έχουμε 30 παιδιά από την περιοχή. Τα περισσότερα δεν έχουν γονείς, ούτε μητέρα, ούτε πατέρα και η Εκκλησία μας με πολύ πολύ αγάπη τα έχει αγκαλιάσει. Σπουδάζουν, θα πάνε στο γυμνάσιο, στο πανεπιστήμιο και πάνω απ' όλα να ξέρουν ότι η Εκκλησία σε αυτά τα δύσκολα χρόνια της ορφάνειας δεν τα λησμόνησε. Ένα μεγάλο μεγάλο ευχαριστώ σε όλους που έχουν βοηθήσει και να τους το ανταποδώσει ο Θεός. Patriarche d'Alexandrie et de toute l'Afrique théologique. J'ai l'honneur et la grande joie de vous souhaiter au nom de l'orphelinat la bienvenue à Dolisie et particulièrement dans la structure socio-religieuse. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ενημέρωση που μου κάνανε και οι δύο και η διευθύντρια και το παιδί. Je vous dis amplement merci pour cette exposition que vous avez fait. Τα παιδιά αυτά είναι και δικά μου παιδιά. Ces enfants sont aussi ses propres enfants. Και να ξέρουν ότι ό,τι με χρειαστούν θα είναι κοντά τους. Et il y a une nécessité να soit toujours à ses côtés. Yeah.
Seigneur, ô Seigneur, ô Seigneur, tu es ma joie, Seigneur. Ô Seigneur, ô Seigneur, ô Seigneur, tu es ma joie, είχε την ξεχωριστή ευλογία να συνοδεύσει την αυτού θεοτάτη μακαριότητα, τον Πάπα και Πατριάρχη Αλεξανδρίας και Πάσης Αφρικής, κύριο Θεόδωρο τον Δεύτερο, στην πολυήμερη, ποιμαντική και ιεραποστολική περιοδία του στις εκκλησιαστικές επαρχίες της Κεντρικής Αφρικής. Ο Κύριος μας είπε, «Ο ποιμήνο καλός τίθησε την ψυχήν αυτού υπέρ των προβάτων». Πάντα η φωτεινή παρουσία των ποιμένων συντελεί και στην αύξηση της πίστεως και στην εδραίωση της πίστεως. Εμείς που παρακολουθούμε από μακριά τους αγώνες τους, ας προσευχόμαστε ο Θεός να τους ευλογεί και να δίνει ακούραστους εργάτες στον αμπελώνα Του, όπως ο μακαριότατος Πάπας και Πατριάρχης Αλεξανδρίας και Πάσης Αφρικής κύριος Θεόδωρος ο Δεύτερος, το αξιοθαύμαστο έργο του οποίου ξεδιπλώθηκε στα μάτια μας από τις εικόνες που κατέγραψε το συνεργείο της 4Ε.